υπόκοσμο που υπάρχει σήμερα τη ακροδεξιά στη χώρα μας για να πάρει ψήφους. Στην Ευρώπη. Είναι υπόκοσμος ο Μπελέρης. Λέω τον υπόκοσμο της ακροδεξιάς. Ο κύριος Μπελέρης είναι παρακρατικός. Είναι παρακρατικός με απόφαση του ελληνικού δικαστηρίου. Αυτό τον κύριο Μπελέρη. Είπατε υπόκοσμος της ακροδεξιάς, το οποίο παίζει ο Μητσοτάκης. Ναι. Θέλετε να μας πείτε ονόματα? Όχι, δεν θέλω να πω σε αυτό. Είναι να πω αυτή τη στιγμή. Μένω σε ένα όνομα όμως. Μπελέρης. Ο Μπελέρης έχει δικαστεί από ελληνικό δικαστήριο και κλεισμένων των θυρών για παρακρατική δράση εις βάρος των ελληνικών συμφερόντων με διάφορες ιστορίες στην Αλβανία. Το λέω για να το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Όχι από τα αλβανικά δικαστήρια τώρα. Καλά, αλλά έχει ώρα μας στη φυλακή. Πώς? Καλώς τον έχει ώρα μας στη φυλακή. Δεν έχω αυτή την άποψη, αλλά αυτό αφορά. Όπως όμως που είναι στο δέλτιο. Αλλά άλλο αυτό και άλλο να μετατρέπουμε ένα θέμα εσωτερικής τάξης της Αλβανίας σε ένα θέμα ελληνικής εσωτερικής τάξης. Δεν είναι μόνο θέμα της Αλβανίας, είναι και θέμα της ελληνικής μειονότητας. Προσέξτε, είναι και θέμα, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση και επιμένει, διμερές Ελλάδας και Αλβανία.